θέλει το κορίτσι μου? Τι θέλει? Τι θέλει? Γιατί τρώει μόνο και τη σκυλοβεβίνη, γιατί? Τι θέλεις? Γιατί δεν βίνεις? Γιατί δεν βίνεις η Τζάκη μου? Γιατί δεν βίνεις η Τζάκη? Ναι μωρέ, είναι τόσο νόστιμη η σοκολάτα, αλλά δεν κάνει να τρως εσύ. Το ξέρουμε στο υφές, την άρεσε που φέρεις. Τόσο ωραίο. Έλα, μην αγριεύεις τόσο πολύ τώρα. Όχι, να είσαι καλό κοριτσάκι. Καλό σκυλάκι, Ζακούλα μου. Δεν σου δώσαμε τη λιχουδιά σου? Σε μαλώνει ο Γιώργος που γαυγίζεις? Τι είναι αυτά τα πράγματα? Στεναχωρέθηκες? Δεν κάνω σου δώσουμε όμως γλυκό. Δεν κάνει. Κουράστηκες? Στεναχωρέθηκες? Τι έπαθες? Θα πας στο σπίτι σου τώρα να ξαπλώσεις? Άντε πήγαινε σπίτι σου. Πήγαινε σπίτι σου. Πήγαινε. Σπίτι σου. Όχι εδώ μου λοχτρίδα. Πήγαινε σπίτι σου. Σπίτι σου. Γρήγορα σπίτι σου. Μπράβο καλό μου. Μπράβο καλό μου σκυλάκι.